Πολύ κύριε Σκορδίλη, καλή σας μέρα. Η κυρία Αρβανίτη τώρα Σωτηροπούλου θα μας εξηγήσει για τα επίπεδα ραδιενέργειας, η οποία έχει εκλειθεί πάνω από την Ιαπωνία. Είδαμε εικόνες, καταρχάς γνωρίζουμε, να ξεκινήσουμε από αυτό, ότι 190 άνθρωποι, επίσημα στοιχεία, έχουν μολυνθεί από ραδιενέργεια. Είδαμε εικόνες να ελέγχουν τα ρούχα ακόμη και μικρών παιδιών που βρίσκονταν εκεί στην περιοχή για το αν έχουν εκτεθεί και αυτά στη ραδιενέργεια. Δώστε μας εσείς μια εικόνα, τι σημαίνει ουσιαστικά αυτό. Κοιτάξτε, η δική μας η εταιρεία είναι μια διεθνής εταιρεία, η οποία έχει τιμηθεί με Νόμπελ Ειρήνης το 1985 και 6 χρόνια μετά το Τσέρνομπιλ είχαμε εκδώσει και ένα βιβλίο, το οποίο ήταν απαντήσεις σε τέτοιου τύπου ερωτήσεις για τον κόσμο εδώ. Και βέβαια στην Ιαπωνία αυτή τη στιγμή υπάρχει πρόβλημα. Δεν είναι μόνο οι 180 άνθρωποι οι οποίοι είπατε. Μιλάμε για μια πολύ πυκνοκατοικημένη χώρα. Μιλάμε ότι το κέντρο του Τόκιο είναι κοντά σε αυτά τα εργοστάσια στα οποία λένε ότι υπάρχει πρόβλημα. Και γι' αυτό, όπως θα είδατε, όλοι συνιστούν να μένει μέσα ο κόσμος και όλοι συνιστούν να παίρνουν προληπτικά ταμπλέτες ιωδίου. Σε τι βοηθάει αυτό, για εξηγήστε μας. Αυτό θα ήθελα να πω, διότι εγώ επειδή μιλάτε και για την Ελλάδα, θα ήθελα να πω ότι και στην Ελλάδα το έχουμε ξεχάσει το πρόβλημα. Θυμόσαστε ότι πριν από κάποια χρόνια υπήρχε το πρόβλημα βόρεια του Κοσλοντούι και είχαμε τότε πολύ ανησυχήσει. Τότε είχαν πρωτοαρχίσει να βάζουν μετρητές στα σύνορά μας ραδιενέργειας για πρώτη φορά. Και ευτυχώς μετά μπορούσαμε να μετρήσουμε και το Τσέρνομπιλ με την υπάρχουσα δηλαδή τεχνολογία. Και αυτή τη στιγμή δυστυχώς έχει αρχίσει στο Ακούγιου πάλι να ξαναδημιουργείται πρόβλημα δημιουργίας νέου πυρηνικού εργοστασίου ρωσικής τεχνολογίας, όχι ιαπωνικής δηλαδή και πολύ ασφαλούς. Γι' αυτό λοιπόν καλό θα ήταν να ξαναθυμίσουμε ίσως στον κόσμο το τι θα έπρεπε να κάνει σε μια τέτοια περίπτωση. Το ότι έχουν κενώσει μια περιοχή 20 χιλιόμετρα από εκεί που έγινε η έκρηξη, είναι ένα ασφαλές σημείο αυτό? Δηλαδή η έκταση αυτή αρκεί για να απομονώσει τους υπόλοιπους κατοίκους, να νιώθουν ότι δεν θα εκτεθούν? Κοιτάξτε, στο Τσέρνομπιλ, όπως ξέρετε, είχαν γίνει επέκταση σε 30 χιλιόμετρα, τότε όμως ο πληθυσμός ήταν μόνο 120.000. Τώρα είναι 210.000 στα 20 χιλιόμετρα. Μιλάμε δηλαδή για πολύ πυκνοκατοικημένη περιοχή. Επίσης, δεν μπορούμε ποτέ να ξέρουμε τι μέγεθος ατύχημα θα δημιουργηθεί και πώς θα είναι οι μετεωρολογικές συνθήκες τη συγκεκριμένη στιγμή. Πού θα κατευθυνθεί δηλαδή αυτό το νέφος. Άρα, αυτή τη στιγμή δεν μπορούμε να ξέρουμε τι ασφάλεια υπάρχει, διότι ακούσατε ότι σε μια άλλη περιοχή μετρήθηκε επίπεδο ραδιενέργειας, έλεγαν ότι δεν είναι από αυτό το εργοστάσιο, αλλά ίσως από το νέφος που προκλήθηκε από την πρώτη έκρηξη, δηλαδή ακόμα κανείς δεν ξέρει τίποτα. Και γι' αυτό και οι ιαπωνικές αρχές βλέπετε ότι συνιστούν στον κόσμο να μένει μέσα. Σήμερα τα σχολεία δεν λειτουργήσαν γιατί προτίμησαν τα παιδιά να μείνουν στα σπίτια τους και να μην βγουν έξω. Και επίσης, όπως σας είπα, έδωσαν και μετρούν τον κόσμο. Πόσο διάστημα πρέπει να λαμβάνονται αυτά τα μέτρα ασφαλείας? Δηλαδή, εκτονώνεται η κατάσταση όσο περνάει ο καιρός? Κοιτάξτε, το εκτονώνεται αυτή τη στιγμή δεν μπορούμε να το πούμε, διότι βλέπουμε ότι συνέχεια καινούργια προβλήματα ανακύπτουν. Μάλιστα. Κύριε Πετράκη, πολλά έχουν υποθεί τις τελευταίες μέρες και για το ταξίδι που θα ακολουθήσει το ραδιενεργό νέφος και αν θα φτάσει στη χώρα μας και σε τι κατάσταση θα φτάσει. Έχουν υποθεί πάρα πολλά από καλούς επιστήμονες. Δηλαδή, το πρόβλημα με εσάς είναι ότι έχετε πάρα πολλή πληροφόρηση. Εν αντιθέσει προς τους Ιάπωνες, οι οποίοι είναι πολύ λακωνικοί στις ανταποκρίσεις. Είναι αυτό. Δεν ξέρω. Και η λακωνική πληροφόρηση μήπως κρύβει κάτι, κύριε Πετράκη, γιατί πολλοί αναρωτιόμαστε. Εννοείται κρύβει κάτι. Το οποίο ρωτάει κανένας, είναι καλύτερο μέσα στην άγνοιά μου να ζω ευτυχισμένος ή πρέπει να ξέρω κάτι άσχημο ότι θα μου συμβεί? Κοίτα, εν πάση περιπτώσει, το θέμα είναι το εξής. Εγώ μπορώ να σας πω, έχουμε τη δυνατότητα να σας πούμε προς τα πού θα κατευθυνθεί το νέφος, εάν γνωρίζουμε την περιεκτικότητα σε ραδιενέργεια του νέφους και το ύψος στο οποίο γίνεται η μεταφορά. Με απλά ελληνικά, τι να σας πω. Θέλω να σας πω ότι αυτή τη στιγμή, εάν ξέρουμε, γιατί δεν έχει καταγραφεί πυρηνικό ατύχημα ακόμη, έτσι. Εάν ξέρουμε ότι σε ένα ορισμένο ύψος θα φτάσει το υλικό το οποίο θα εκπέμπεται από τους αντιδραστήρες, γνωρίζοντας τα μετεωρολογικά δεδομένα της περιοχής, τα έχουμε, δορυφορικά τα έχουμε, θα μπορέσω να σας πω σε ποιο επίπεδο θα βρίσκεται η ραδιενέργεια σε μια ακτίνα γύρω από το... Πόσες μέρες μπορεί να βρίσκεται στην ατμόσφαιρα και ουσιαστικά να απειλεί περιοχές στον πλανήτη ή αποδυναμώνεται όσο περνάει ο καιρός? Τι συμβαίνει? Καταρχάς πρέπει να ξέρετε το ραδιενεργό νέφος έχει συστατικά τα οποία έχουν χρόνο ζωής γύρω στα 30 χρόνια.
Δηλαδή, θεωρητικά μετά από 30 χρόνια, ένα υλικό το οποίο εκπέμπεται στην ατμόσφαιρα θα μείνει το μισό. Και μπορεί να επηρεάζει στον ίδιο βαθμό από την πρώτη ημέρα μια περιοχή. Όχι, εξασθενεί, αρχίζει αυτό. Καταρχάς κατακάθισε στο έδαφος. Στο Τσέρνομπιλ τι είχε γίνει, είχαν πάρει τις μπουλντόζες και είχαν καθαρίσει μια περιοχή τεράστια γύρω από τον αντιδραστήρα. Είχαν θάψει στο χώμα. Το νέφος πηγαίνει στην. Τι είπατε? Τώρα τι γίνεται είναι το θέμα. Δεν έχουμε αυτή τη στιγμή, δεν υπάρχει ένδειξη ότι είναι πυρηνικό. Λένε ότι είναι ελεγχόμενη ωστόσο η ραδιενέργεια που έχει διαρρεύσει. Λένε ότι είναι ελεγχόμενη και λένε ότι είναι ελεγχόμενη και η έκρηξη λόγω του ότι είχαν μαζευτεί αέρια. Σε περίπτωση που επέλθει τήξη, πρέπει να το έχετε ακούσει και από τους άλλους επιστήμονες, τότε τα πράγματα είναι πλέον πολύ σοβαρά. Είναι ένας μεγάλος αντιδραστήρας, μου φαίνεται ότι είναι γύρω στα 550 ΜΒ. Μάλιστα. Λοιπόν, είναι μεγάλος αντιδραστήρας, το οποίο σημαίνει ότι θα εκπέμπει για μεγάλο χρονικό διάστημα τεράστια ποσά ραδιενέργειας. Κυρία Σωτηροπούλου, τώρα τι σημαίνει ότι εκτίθεται κάποιος στη ραδιενέργεια, τι επιπτώσεις έχει στον οργανισμό του, άμεσες ή έμεσες? Κοιτάξτε, υπάρχουν διάφορα επίπεδα έκθεσης στη ραδιενέργεια. Το ένα είναι, θυμόσαστε, αυτοί οι άνθρωποι που βρέθηκαν μέσα στο Τσέρνομπιλ, για παράδειγμα, ή οι άνθρωποι που βρέθηκαν στο επίκεντρο μιας πυρηνικής βόμβας, οι οποίοι αμέσως πεθαίνουν, διότι παθαίνουν οξεία έκθεση, αμέσως καταρρέει το ανοσοποιητικό τους σύστημα, αιμορραγούν, πεθαίνουν άμεσα. Και τα παιδιά είναι πιο ευαίσθητα επειδή αναπτύσσονται. Σε αυτή την περίπτωση όλοι είμαστε το ίδιο. Όλοι είμαστε το ίδιο σε αυτή την περίπτωση, στο επίκεντρο μιλάω. Τώρα, σε περιπτώσεις που βρισκόμαστε σε μεγαλύτερη απόσταση, αρχικά προσλαμβάνουμε τη ραδιενέργεια μέσα από την εισπνοή, από το νέφος δηλαδή, και μέσα από το δέρμα μας. Γι' αυτό αν είδατε, όλοι τους μετράνε με τους ανικτρευτές για να δούνε πόση ραδιενέργεια υπάρχει στα ρούχα τους για να μπορούν να εκτιμήσουν τον κίνδυνο. Αργότερα και σε πιο μεγάλη ακτίνα δράσης, όπως τότε που είχε γίνει σε εμάς κατά την περίοδο του Τσέρνομπιλ, κυρίως το παίρνουμε μέσα από την τροφική αλυσίδα, διότι το νέφος πάει, κάθεται Άρα στην Ιαπωνία έχουν μεγάλο πρόβλημα από αυτό που μας λέτε. Βεβαίως. Στην Ιαπωνία πρέπει να έχουν σε όλα τα επίπεδα πια. Δηλαδή δεν μπορούν να πιούν νερό πλέον από τη συγκεκριμένη περιοχή, να φάνε προϊόντα. Όχι, το νερό υπάρχει. Το νερό θα πρέπει να πούμε ότι αν είναι κλειστό σε δεξαμενές, είναι προστατευμένο. Τα ανοιχτά όμως νερά έχουν πρόβλημα. Έχουν πρόβλημα. Για πόσα χρόνια θα έχουν? Κοιτάξτε, εξαρτάται από το τι ραδιενεργό στοιχείο υπάρχει. Όπως ξέρουμε ότι είναι στο χειρότερο σενάριο. Κοιτάξτε, θα μπορούσαμε να μιλήσουμε για τα όπλα απεμπλουτισμένου ουρανίου. Θυμόσαστε τώρα, το καταλαβαίνω. Ναι, δεν θα πρέπει. Απλά επειδή όλα τα σενάρια είναι ανοιχτά, προσπαθούμε να καταλάβουμε τι μέγεθος, τι αντίκτυπο θα έχει αυτή η περίπτωση. Για τους Ιάπωνες έχει, είναι δηλαδή φοβόμαστε, δηλαδή το είπε και ο ίδιος ο πρωθυπουργός τους, είναι ένα σοβαρό πρόβλημα όσο και το πρώτο της Χιροσίμα και του Ναγκασάκη. Η πόλη δίπλα στο Τσερνομπίλ είναι κατελημμένη μέχρι τώρα. Αυτή τη στιγμή απαγορεύεται. Και μην ξεχνάμε ότι στην Ιαπωνία μιλάμε για μια χώρα που είναι πάρα πολύ πυκνοκατοικημένη. 36 εκατομμύρια κόσμος βρίσκεται στο Τόκιο, το οποίο Τόκιο είναι σε μια επικίνδυνα κοντινή απόσταση με τα εργοστάσια που κινδυνεύουν. Λοιπόν, επειδή έχει γίνει αρκετός λόγος για το κατά πόσον πρέπει να χτίζονται πυρηνικά εργοστάσια σε εξαιρετικά σεισμογενείς περιοχές, όπως είναι η Ιαπωνία, και η χώρα μας βεβαίως είναι σεισμογενής περιοχή, θα ήθελα να δούμε ένα χάρτη όπου υπάρχουν σχέδια ώστε να χτιστούν πυρηνικά εργοστάσια στη γειτονιά μας και βλέπουμε στην Τουρκία, στη Βουλγαρία, στην πρώην Ιουγκοσλαβική Δημοκρατία της Μακεδονίας, στην Αλβανία, στη Ρουμανία και πιο ψηλά στη Σλοβενία. Καταλαβαίνετε ότι ουσιαστικά μας περικυκλώνουν κατά κάποιο τρόπο τα σχέδια, να πούμε, για κατασκευή πυρηνικών εργοστασίων. Γίνονται και διαδηλώσεις ήδη, κυρία Σωτηροπούλου, στην Ευρώπη και στη Γερμανία κατά της χρήσης πυρηνικών. Θα θέλαμε, επειδή και εσείς ασχολείστε με αυτό, να μας πείτε την άποψή σας. Έχει δραστηριοποιηθεί πολύ έντονα σε αυτό το πεδίο. Δηλαδή, το Ακούγιο την προηγούμενη φορά το είχαμε καταφέρει και το είχαμε σταματήσει. Πρόκειται να γίνει με αντιδραστήρα βαρέως ύδατος τύπου Καντού, δηλαδή από τον Καναδά, και με διεθνή κινητοποίηση το σταματήσαμε. Τώρα ο κύριος Ερντογάν θέλει να το επαναφέρει. Αυτό που πρέπει να μην ξεχνάμε είναι η στενή σχέση η οποία υπάρχει ανάμεσα στα πυρηνικά εργοστάσια και στα πυρηνικά ή ραδιενεργά όπλα. Είδαμε ότι στο Ιράν προσπαθούν να σταματήσουν ένα πυρηνικό εργοστάσιο ακριβώς γιατί δεν ξέρουν τι θα γίνει. Μην ξεχνάμε ότι τόσο το Πακιστάν όσο και η Ινδία αγόρασαν πυρηνικό εργοστάσιο και κατέληξαν να κατέχουν πυρηνική βόμβα. Αυτό δεν θα πρέπει ποτέ να φεύγει από το μυαλό μας. Όπως επίσης το ότι οι χώροι στους οποίους αναποτίθεται το περίσσευμα του πυρηνικού καυσίμου χρησιμοποιείται μετά για να κατασκευάσουν τις περίφημες βόμβες απεμπλουτισμένου ουρανίου. Έχουν υπογράψει συμβόλαιο. Για να κλείσουμε με αυτό, κύριε Πετράκη. Η Αγγλία έχει υπογράψει συμβόλαιο για την αγορά 4 πυρηνικών σταθμών από τη Γαλλία,
που θεωρείται πρωτοπόρος στην κατασκευή των πυρηνικών. Και δεύτερο, αυτό που θέλω να σας πω, το χάρτη που δείξατε, οτιδήποτε βρίσκεται βόρεια της Ελλάδος θεωρείται πολύ επικίνδυνη περιοχή. Γιατί στην Ελλάδα κατά 90% είναι η βορειοανατολική άνεμη. Δηλαδή οτιδήποτε ατύχημα γίνει. Θα έρθει σε εμάς. Ακριβώς. Μάλιστα. Ενώ στην Τουρκία ελαχιστοποιούνται οι πιθανότητες λόγω του ότι θα μεταφερθεί προς την Κύπρο, για μας δηλαδή, και προς την Αίγυπτο. Εξαιρετικά σημαντικό αυτό που λέτε. Εγώ δεν θα το έλεγα έτσι. Είναι άνθρωποι και οι Κύπροι όπως και εμείς, όπως και οι Ιαπωνέζοι. Δηλαδή, αλλά καταλαβαίνετε, επειδή αυτό μιλάμε για μας, ναι. θα έχουμε την ευκαιρία να ασχοληθούμε και στο μέλλον με το θέμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή συνέχεια εύχομαι. Και πάμε εμείς στην Κρήτη τώρα, στα δικά μας, στη Φανή Καλαθάκη, να μας πει για μια περίεργη υπόθεση. Γιατί